πεθάνω. Το μπλέινε ρε. Βασικά θέλω βέστη, Σίμω, μου βρεις Μας βέστη. βρίσκουν ρε μαλάκες, τα Δεν χτύπουν. πειράζει ρε, δεν πειράζει. Άσε να βρίζουν, τι σε νοιάζει. Ας το παίξουν μόνοι. Βρήκες βέστη. Για μένα. Για σένα όχι ρε μπρο, δεν βρήκα κάτι. Έλα 4-4. Λοιπόν, να μπλιτώνουν. Είναι ακόμα εκεί. Ναι ρε, μέσα στα σπίτια κάθονται, δεν έχουν κουνηθεί. Α, τον βλέπω τον. Να τους τον βλέπω. Εκεί εξάντε. Ωραία. Ναι. Πού έφυγε? Όχι ρε, πίσω από το φράχτη είναι. Και ένας είναι και στο Α, σπίτι. είναι ακόμα. Ναι. Όπα, τι κάνει αυτός ο πλάτας. Δεν το πιστεύω ότι Πάλι κρύβονται χτύπησε αυτοί. το κάνω. Λοιπόν, Έλα. πάτε χτύπησε το. Κατεβείτε να το χτύπησε. Τι έκανα ρε. Εσύ τους έφαγες. Ναι, τον έναν. Μπράβο Σίμω και δεν... Να τους και εδώ δεν είναι ρε αφήνεις Σίμω, το εδώ βαθύ. είναι. Πού. Τον έφαγα. Πήγα ρε. Α, μπράβο. Άμα, Τέλος Αυτός Άλλος ήταν. δεν... Πάμε, τελείωσαν. Αυτό ήταν squad. Μπράβο ρε Πάρε, Σίμω. πάρε τα πράγματα. Είχε τίποτε. Ναι. Τελείωσατε με αυτούς. Ναι, τελείωσε.